Έχω 62 ρούχα για επιδιόρθωση και τα προχωράω 15 λεπτά τη φορά. Επειδή είχαν μαζευτεί πολλά, αποφάσισα να τους βάλω νούμερα και να τα ξαναβάλω με σειρά στο καλάθι. Τα πολύ μικρά τα άφησα χωρίς νούμερο σε ένα μικρό καλαθάκι. Όλα μαζί τα πέρασα στον τροχό της τύχης. Κάθε φορά που θα τον γυρνάω, θα ασχολούμαι για 15 λεπτά με ό,τι μου τύχει. Ξεκινάω με μια λωρίδα ύφασμα που θέλει να γίνει σουσουδάκι. Βάζω το χρονόμετρο για 15 λεπτά. Βγάζω τη ραπτομηχανή από εκεί που την έχω αποθηκευμένη, γιατί πάνω στο γραφείο μου δεν έχει χώρο να την έχω συνέχεια. Αφού τη στήσω, ψάχνω να βρω τις κατάλληλες κλωστές. Βρήκα 2 ροζ χρώματα και έπρεπε να διαλέξω ποιο ταιριάζει πιο καλά. Έπειτα τη μασουρίστρα για μέσα στη ραπτομηχανή. Ο πιο πολύς σκόπος είναι να βάλεις και να βγάλεις κάθε φορά τις σωστές κλωστές. Αφού τις τακτοποίησα, έκλεισα τη ραπτομηχανή και ξεκίνησα το γάζωμα. Το σταθερό βαμβάκι είναι ωραίο ύφασμα για να δουλεύεις. Μετά έπρεπε να γυρίσω ανάποδα το σουσουδάκι. Το ίδιο ύφασμα το έχω και σε φούστα, η οποία και αυτή είναι μέσα στις επιδιορθώσεις. Είναι ένα ύφασμα απλό που μου άρεσε και το αγόρασα για να το φοράω στο νηπιαγωγείο. Και αφού έκοψα 23 εκατοστά λάστιχο, το πέρασα μέσα από το σουσουδάκι με τη βοήθεια μιας βελόνας. Οι άκρες από το λάστιχο γίνονται κόμπος πολύ εύκολα και το σουσουδάκι είναι σχεδόν έτοιμο. Μένει τώρα μόνο να κλείσουμε την τρύπα από όπου μπήκε το λάστιχο. Αφού τη γάζωσα, έδεσα κόμπο τις κλωστές και είναι έτοιμο. Για να το δοκιμάσουμε. Τέλειο, μία τελειώτης. Και μου περίσσεψε και 1 λεπτό, αλλά αυτό σας το χαρίζω. Μία δουλειά ολοκληρώθηκε και μία δουλειά βγαίνει από τον τροχό. Ακολουθήστε για τη συνέχεια.